Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Γνωστός ως μια φανταστική φιγούρα που περιπλανιέται μέσα στη νύχτα, ο Τσάρλι χωρίς πρόσωπο υπήρξε πηγή εφιαλτικών ιστοριών και σιωπηλών ψιθύρων για δεκαετίες στην Πενσιλβάνια. Ωστόσο αυτός ο φανταστικός μύθος κρύβει μια ανθρώπινη ιστορία στην καρδιά του, τη ζωή του Ρέιμοντ Ρόμπινσον, που σημαδεύτηκε από ένα τραγικό παιδικό γεγονός. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Στους λόφους της Δυτικής Πενσιλβανίας, οι ψίθυροι για μια φανταστική φιγούρα γνωστή ως Τσάρλι χωρίς πρόσωπο, επίσης γνωστή ως ο πράσινος άνθρωπος, έχουν αναστατώσει τη φαντασία των ντόπιων εδώ και δεκαετίες. Καλυμμένος από το σκοτάδι της νύχτας, αυτή η φανταστική παρουσία λέγεται ότι περιπλανιόταν στους ερημικούς δρόμους και τις σύραγγες, η σιλουέτα του χρωματισμένη με μια εξωγήινη πράσινη απόχρωστη. Ωστόσο, πίσω από αυτό το μυστήριο κρύβεται μια πολύ πραγματική και ανθρώπινη ιστορία. Η οντότητα που οι άνθρωποι φοβόντουσαν και μυθολογούσαν ήταν στην πραγματικότητα ένας συνηθισμένος άνθρωπος, του οποίου η ζωή πήρε μια τραγική στροφή στην παιδική του ηλικία. Χωρίς τα παραμύθια του μύθου, η ιστορία του Ρέιμοντ αποκαλύπτει όχι ένα φάντασμα ή μια επινόηση της λαογραφίας, αλλά ένα άτομο που η ζωή του άλλαξε για πάντα από μια στιγμή νεανικής περιέργειας και τις τρομερές συνέπειές της. Η ιστορία του Ρέιμοντ Ρόμπινσον ξεκινάει στο ήσυχο τοπίο της κομιτείας Μπίβερ της Πενσιλβανίας, όπου γεννήθηκε στις 29 Οκτωβρίου 1910. Τα πρώτα του χρόνια ξεδιπλώθηκαν όπως και εκείνα οποιοδήποτε άλλο αγοριού από μια μικρή πόλη στις αρχές του 20ου αιώνα, που χαρακτηρίστηκαν από τις απλές χαρές παιδικής ηλικίας. Η κομιτεία Μπίβερ, με τις στενά συνδεδεμένες κοινότητές και την ομορφιά της, ήταν μια εικόνα της κανονικότητας και της αθωότητας. Τον Ιούνιο του 1919, όταν ο Ρέιμοντ ήταν μόλις 8 ετών, η ζωή του πήρε μια τραγική τροπή. Μια νεανική τόλμη οδήγησε σε μια στιγμή που άλλαξε τη ζωή του. Ενώ έπαιζε με φίλους κοντά στη γέφυρα Μοράντο, η οποία είχε ένα καροτσάκι και ήταν γεμάτη με ηλεκτρικά καλώδια, οι φίλοι του τον προκάλεσαν να ανακτήσει μια φωλιά πουλιών που βρισκόταν στη κορυφή ενός ηλεκτρικού στήλου. Καθώς ο Ρέιμον ανέβαινε το στήλο, ο αέρας ξαφνικά άλλαξε από μια εκτυφλωτική λάμψη ηλεκτρικού ρεύματος. Ο Ρέιμοντ χτυπήθηκε με 11.000 βόλτ ηλεκτρικού ρεύματος, μια δύναμη τόσο ισχυρή που τον έριξε στο έδαφος σε μια εκτυφλωτική λάμψη. Αυτό το καταστροφικό ατύχημα άφησε το Ρέιμοντ με βαθιά τραύματα. Το σοκ υψηλής τάσης του έκαψε σοβαρά το πρόσωπο και τα χέρια, με αποτέλεσμα να χάσει τα μάτια, τη μύτη και το δεξί του χέρι. Παρά τους σοβαρούς τραυματισμούς και τις πιθανότητες εναντίον του, ο Ρέιμοντ επέζησε. Το ατύχημα έριξε το Ρέιμον σε μια νέα πραγματικότητα, μία όπου ήδη η εμφάνισή του θα γινόταν πηγή περιέργειας και δυστυχώς φόβου. Από εκείνη τη μοιραία μέρα η ζωή του Ρέιμον αποκλίνει από το συνηθισμένο μονοπάτι που κάποτε φαινόταν να ακολουθεί και τελικά γεννήθηκε ο θρύλος του Τσάρλι χωρίς πρόσωπο. Μετά το ατύχημα που άφησε το Ρέιμον παραμορφωμένο, το ταξίδι της ανάρρωσής του και της προσαρμογής του χαρακτηρίστηκε από αξιοσημείωτη ανθεκτικότητα. Παρά το γεγονός ότι έχασε τα μάτια του, τη μύτη του και το δεξί του χέρι, διατήρησε θετικό πνεύμα. Βρήκε παρηγοριά και μια αίσθηση σκοπού στο να φτιάχνει ζώνες, πορτοφόλια και χαλάκια στο σπίτι της οικογένειάς του στο Κόπελ της Πενσιλβανίας. Αυτό όχι μόνο του παρήχε ένα εισόδημα, αλλά και μια δημιουργική διέξοδο. Λόγω της εντυπωσιακής φύσης των τραυματισμών του, ήταν συνειδητός της εμφάνισής του και της πιθανής επίδρασή του στους άλλους. Για να αποφύγει να προκαλέσει συναγερμό ή δυσφορία, ο Ρέιμον επέλεξε να κάνει τις βόλτες του τη νύχτα. Οι βόλτες του κατά μήκος της Εθνικής Οδού 351, καθοδηγούμενοι από ένα μπαστούνι, έγιναν βασικό κομμάτι της ζωής του. Ήταν κατά τη διάρκεια αυτών των νυχτερινών περιπάτων που ο Ρέιμον άρχισε να συμβάλλει ακούσια στο θρύλο που θα γινόταν γνωστός ως ο πράσινος άνθρωπος ή ο Τσάρλι χωρίς πρόσωπο. Η θέα του να περπατάει στο σκοτάδι της νύχτας προκάλεσε φήμες και γοητεία στους περίεργους ντόπιους. Καθώς ο Ρέιμον περιπλανιόταν κατά μήκος της Εθνικής Οδούς 351, κάτω από το βλέμμα του φεγγαριού,
Τα αυτοκίνητα που περνούσαν έριχναν τα φώτα τους προς το μέρος του. Τα ρούχα του, πιθανότητα απλά κανονικά παλιά καρόπουκάμισα, έπαιρναν το φως με τέτοιο τρόπο ώστε φαινόταν να εκπέμπουν μία πράσινη λάμψη. Ο θρύλος πραγματικά ξεκίνησε με την ιστορία του να στοιχιώνει το τούνελ Piney Fork κοντά στο Πίτσμπουργκ, μια σιδηροδρομική σύραγγα εγκαταλελειμμένη από το 1962. Αυτό το παλιό γεμάτο γκράφιτι τούνελ έγινε το τέλειο σκηνικό για μια τρομακτική ιστορία. Οι ντόπιοι το αποκαλούσαν σύραγγα του πράσινου ανθρώπου, όπου οι έφηβοι συχνά τολμούσαν να μπουν σβήνοντας τα φώτα των αυτοκινήτων τους και φωνάζοντας τον πράσινο άνθρωπο. Ο θρύλος έλεγε ότι θα εμφανιζόταν από το σκοτάδι, το δέρμα του φέρεται να έχει γίνει πράσινο από το ηλεκτρικό ατύχημα και αν άγγιζε το αυτοκίνητό σας είτε θα σταματούσε είτε θα δυσκολευόταν να ξεκινήσει. Ανεξάρτητα από τον λόγο, η αναζήτηση του Ρέι στην οδό 351 έγινε δημοφιλής χόμπι για τους ντόπιους. Όσοι ήταν αρκετά γενναίοι για να σταματήσουν θα εμπλέκονταν με το Ρέι και θα τον έβρισκαν να είναι ένας ευγενικός και ευχάριστος άνθρωπος. Τίποτα σαν τη τρομακτική φιγούρα που απεικονίζεται από το θρύλο. Ο αστικός θρύλος επιμένει και μάλιστα αναπτύσσεται παρά τη καλή φύση του Ρέιμοντ. Η τάση να περιπλανιέσαι στην οδό 351 με την ελπίδα να δεις τον Τσάρλι χωρίς πρόσωπο έγινε τόσο δημοφιλή στη δεκαετία του 60 που πραγματικά προκάλεσε κυκλοφοριακές συμφορές. Ο τρόπος που η ιστορία του Ρέιμοντ διαστρεβλώθηκε σε ένα τρομακτικό μύθο δείχνει πραγματικά πως οι αστικοί μύθοι μπορούν μερικές φορές να ξεφύγουν από τον έλεγχο. Η ιστορία του Τσάρλι χωρίς πρόσωπο που υποτίθεται ότι στοιχιώνει το τούνελ του Piney Fork και έχει πράσινο λαμπερό δέρμα ήταν πολύ υπερβολική σε σύγκριση με το πραγματικό πρόσωπο πίσω από το μύθο. Η μεταμόρφωση του Ρέιμοντ Ρόμπινσον σε «Ο πράσινος άνθρωπος» και ως ο Τσάρλι χωρίς πρόσωπο διαμορφώθηκε σημαντικά από τις ποικίλες αντιδράσεις εκείνων που το συνάντησαν κατά τη διάρκεια των νυχτερινών περιπάτων του. Οι κάτοικοι του Κόπελ και των γύρω περιοχών είχαν μεικτές αντιδράσεις στο Ρέιμοντ, που κυμαίνονταν από φόβο και σοκ μέχρι καλοσύνη και φιλία. Πολλοί ντόπιοι ξαφνιάστηκαν ή φοβήθηκαν όταν είδα τον Ρέιμοντ να κάνει τις νυχτερινές του βόλτες. Μία κάτοικος του χωριού θυμάται ότι ένιωσε έντονο φόβο όταν τον είδε καθώς επέστρεφε από μια πισίνα. Αυτή η αντίδραση δεν ήταν ασυνήθιστη καθώς η εμφάνιση του Ρέιμοντ μετά το ατύχημα ήταν αρκετά συγκλονιστική για όσους δεν ήταν προετοιμασμένοι γι' αυτό. Η θέα του να περπατάει με ένα ραβδί τη νύχτα οδήγησε σε φήμες και μια αυξανόμενη αίσθηση μυστηρίου για το ζώο που περπατάει τη νύχτα. Αλλά δεν ήταν όλες οι αντιδράσεις ριζωμένες στο φόβο ή τη σκληρότητα. Μερικοί ντόπιοι έγιναν φίλοι του Ρέιμοντ, προσφέροντάς του μπύρες και τσιγάρα κατά τη διάρκεια των περιπάτων του. Ο Πιτ Παύλοβιτς, ένας κάτοικος εκείνη την εποχή, θυμήθηκε τη συνάντηση σε ένα εστιατόριο πριν βγει να ψάξει για τον πράσινο άνθρωπο. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις συχνά οδήγησαν σε γνήσιες πράξεις καλοσύνης και μια αίσθηση υποστήριξης της κοινότητας για το Ρέιμοντ. Δυστυχώς, παράλληλα με αυτές τις πράξεις καλοσύνης, ο Ρέιμοντ αντιμετώπισε επίσης σκληρή μεταχείριση από άλλους. Έζησε την εμπειρία να τον παίρνουν με αυτοκίνητα και να τον εγκαταλείπουν σε άγνωστα μέρη. Μερικές φορές τον έβλαπταν ακόμη και σωματικά. Αλλά μέσα σε όλα αυτά συνέχισε τις νυχτερινές του βόλτες, δείχνοντας μια αντοχή που είναι δύσκολο να βρεθεί. Η ιστορία του Ρέιμοντ άφησε ένα αντίκτυπο στην κοινότητα και θυμόνταν από πολλούς ως ένα ευγενικό και εμπνευσμένο άτομο. Παρά το φόβο και τις παρεξηγήσεις, εκείνοι που το γνώριζαν εκτιμούσαν την ευγενική του φύση. Ο Φιλ Ορτέγκα, ένας ντόπιος που γνώριζε το Ρέιμοντ, το θυμόταν ως καλό παιδί. Ακόμη και μετά το θάνατο του Ρέιμοντ το 1985, ο θρύλος του πράσινου ανθρώπου και του Τσάρλι χωρίς πρόσωπο συνέχισε να ευδοκιμεί, παραμένοντας ένα θέμα ενδιαφέροντος και συζήτησης ιδιαίτερα μεταξύ των μαθητών γυμνασίου στην περιοχή. Η ζωή του Ρέιμοντ Ρόμπινσον, ιδιαίτερα το κομμάτι που έγινε αστικός θρύλος, είναι ένα παραμύθι. Η ιστορία του πραγματικά δείχνει πως έχουμε τη τάση να κάνουμε μεγάλη υπόθεση από το ασυνήθιστο και πως αυτό μπορεί να καταλήξει να μετατρέψει την πραγματική ζωή κάποιου σε μια άγρια ιστορία. Είναι μια υπενθύμηση για το πόσο σημαντικό είναι να κοιτάμε πέρα από τους μύθους και να βρούμε το πραγματικό πρόσωπο πίσω από αυτούς.
Η γνώση των αληθινών ιστοριών προσθέτει μια ανθρώπινη πινελιά σε αυτούς τους θρύλους. Μας δείχνει ότι υπάρχει κάτι περισσότερο σε αυτές τις ιστορίες από απλά φρικιαστικά πράγματα. Υπάρχουν πραγματικοί άνθρωποι με πολύπλοκες ζωές πίσω τους. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια σχετικά με το θρύλο. Πώς πιστεύατε πως θα αντιδρούσατε αν συναντούσατε αυτόν τον άνθρωπο? Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.